Η συγκεκριμένη πιστοποίηση αφορά μέρος ενός συνόλου πιστοποιήσεων που μπορεί και πρέπει να έχει μια μεγάλη επιχείρηση παραγωγής, τυποποίησης και εξαγωγής ελληνικού, επώνυμου πιστοποιημένου ελαιολάδου. Φυσικά η πιστοποίηση τροφίμων αφορά και άλλες βιομηχανίες παραγωγής τροφίμων που θέλουν και μπορούν να εξάγουν τα τρόφιμα τους. Δεν αναφερόμαστε ότι κάνουμε εξαγωγές στην Ευρωπαϊκή Ένωση, παρά μόνο σε χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η πιστοποίηση φυσικά αυτή είναι προαιρετική. Όπως και οι περισσότερες, και αφορά μόνο επιχειρήσεις που στο marketing plan έχουν ως target group χώρες και εφοδιαστικές αλυσίδες, που θα ήθελαν ακόμα μια αναγνωρίσιμη πιστοποίηση στη φαρέτρα του φακέλου προϊόντος που διαθέτουν. Οι υπεύθυνοι αγορών στα μεγάλα σούπερ μάρκετ και στις διεθνείς εκθέσεις θέλουν να παραλάβουν ένα ολοκληρωμένο και πρακτικά ευανάγνωστο, πλήρη φάκελο προϊόντος. Για πολύ μικρές επιχειρήσεις αλλά και για ατομικές επιχειρήσεις, προτείνουμε την ατομική εξατομικευμένη εκπαίδευση, έτσι ώστε να μπορούν να τρέχουν αποτελεσματικά και οικονομικά τις δικές τους διαφημίσεις στην Google, μόνοι τους, δωρεάν. Για μικρές και μεσαίες ελληνικές επιχειρήσεις με μακροχρόνιο, βιώσιμο σχεδιασμό και στρατηγικό πλάνο προσφέρουμε Omni Digital Marketing. Πώς μπορώ να αποκτήσω αυτή την πιστοποίηση? Για να αποκτήσετε την πιστοποίηση B Corporation για την επιχείρηση ελαιολάδου στην Ελλάδα, η εταιρεία πρέπει να πληρεί αυστηρά κοινωνικά και περιβαλλοντικά πρότυπα, δημόσια διαφάνεια, αλλά και κριτήρια νομικής λογοδοσίας. Ακολουθεί μια ανάλυση του τι συνεπάγεται αυτό στο link που θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο.